ακόμα και όταν γίνει η καινούργια γραμμή και ολοκληρωθεί και φτάσει μέχρι την Πάτρα, θα είναι πολύτιμο για τοπική συγκοινωνία, για εναλλακτικές διεξόδους που θα εξυπηρετούν τους ανθρώπους που ζουν κοντά στις γραμμές, του σεισμού και θα μπορέσουν να κάνουν τις μετακινήσεις μας πιο ανθρώπινες. Από πού ξεκινήσατε και πού θα καταλήξουμε? Συμβολικά ξεκινήσαμε από τον καινούριο σταθμό της Κορίνθου, το προαστιακό. Διαλέξαμε να φτάσουμε στον παλιό σταθμό, μέσα στην πόλη, εκεί που ζει ο κόσμος. Δυστυχώς, αυτό που είδατε και φαντάζομαι θα δείξατε, η άσφαλτος πάνω στις γραμμές δεν μας το επιτρέπει. Σταματήσαμε εδώ να συναντηθούμε με τους φίλους από την κόρη που μας περίμεναν, να κάνουμε αυτή τη μικρή συμβολική εκδήλωση και να συνεχίσουμε για τρίτη. Έχουμε ζητήσει μέχρι Καλαμάτα, το πρώτο κομμάτι του δύο Καλαμάτα Τρίπολη δεν μας το έδωσαν. Θα έχουμε ένα πούλο μέχρι το Σοκολακιό, αλλά στην Καλαμάτα θα βγούμε το τρένο. Έχουμε και εκεί συνάντηση με την Παμπελοποννησιακή Επιτροπή Αγώνα για το Σιδηρόδρομο, με τοπικούς φορείς και θα καταλήξουμε σε μια διήμερη συνεδρία, είναι η τακτική συνεδρία του Πανελλαδικού μας Συμβουλίου. Θα έχουμε πιθανότατα και ένα ψήφισμα για το Σιδηρόδρομο, αλλά το θεωρούμε κάτι που μπορεί να ενώσει την Πελοπόννησο, να φέρει το θέμα στην επικαιρότητα, να το αναδείξει με πολύ απτό και ορατό τρόπο και να δείξει ότι υπάρχουν διεξόδους, αυτές πρέπει να τις προστατεύσουμε, να τις στηρίξουμε. Είναι ένα δίκτυο που έχει ξαναγίνει με ευρωπαϊκά λεφτά. Η Ευρώπη δεν έχει κανένα δικαίωμα να προσυπογράφει τη διάλυσή του, ακριβώς επειδή ανήκει σε όλους όσους το πλήρωσαν, όχι μόνο τους Έλληνες, αλλά και τους Ευρωπαίους. Και το θέμα αυτό το αναδεικνύουμε και στο Ευρωκοινοβούλιο. Να κάνουμε μια δήλωση να ευχαριστήσουμε τα παιδιά μόνο. Να κάνουμε λίγο το...